Καλημέρα παιδιά από την Πολωνία, από το φρύγο κέντρο του Κρόκλιν, στην περιοχή Κρότσικ, όπου βεβαίως είναι σε εξέλιξη μια από τις τελευταίες προπονήσεις της ΑΕΛ εδώ στην Πολωνία. Θυμίζουμε ότι και το απόγευμα θα υπάρξει προπόνηση, αρκετή τακτική το απόγευμα. Αύριο το πρωί, σύμφωνα με το πρόγραμμα, θα υπάρξει μια πολύ πρωινή προπόνηση, η οποία θα ξεκινήσει γύρω στις 7 ώρα Πολωνίας. Και τέλος, μετά το πρόγευμα αύριο το πρωί, η αποστολή θα αναχωρήσει για το Πόσναν, όπου θα παραμείνουμε εκεί για κάποιες ώρες, μέχρι το αεροπλάνο να μας μεταφέρει στην Βαρσοβία, και εκεί βεβαίως τις πρώτες πρωινές ώρες της Δευτέρας θα πάμε στην Κύπρο για να μπει πλέον η ΑΕΛ στην τελευταία φάση της προετοιμασίας της, με το μοντάρισμα βεβαίως, με τους πολλούς αγώνες μοντάρισματος. Είναι σε εξέλιξη η προπόνηση, όμως αυτό δεν θα μας εμποδίσει από το να έχουμε αρκετά ρεπορτάζ και σήμερα. Βεβαίως τελευταίο ρεπορτάζ, και καλό θα λέγαμε, θα είναι στην εκπομπή μας με τον Πάμπο Χριστοδούλου. Ο προπονητής της ΑΕΛ θα μας μιλήσει, έτσι κλείνοντας αυτό το κομμάτι της προετοιμασίας, αυτό το κομμάτι του βασικού σταδίου της προετοιμασίας, και βεβαίως θα έχουμε επαναλαμβάνω ρεπορτάζ σχεδόν από όλους που βρίσκονται στο τεχνικό team της ΑΕΛ, έτσι ο καθένας από το πόσο του, για το πώς κυλάνε οι προπονήσεις. Να πούμε ότι χθες στην προπόνηση υπήρξε ένα προοπτόν προς το τέλος της προπόνησης. Τραυματίστηκε ο Μάρκο Αϊρώσα, ένα μικρό τράβηγμα στο πόδι, και έτσι είχε ένα πρόβλημα και δεν προπονείται σήμερα, έκανε ατομικό πρόγραμμα. Δεν θα προπονηθεί ούτε το απόγευμα ούτε αύριο, θα επιστρέψει στις προπονήσεις του Αϊρώσα την Τρίτη το απόγευμα, δηλαδή και οι ποδοσφαιριστές θα επιστρέψουν στις προπονήσεις. Τώρα το βλέπω να αποχωρεί εδώ από το βοηθητικό. Αϊρώσα λοιπόν και Νίλσον, αλλά και το Σαντζούνιο είναι οι τρεις απόντες. Ο Ντο Σαντζούνιο, ο οποίος εξακολουθεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα στην παντούσα του ποδιού του. Και χωρίς περαιτέρω χρονοτριβή, παιδιά, να ξεκινήσουμε με ρεπορτάζ. Βρισκόμαστε ήδη δίπλα από τον βοηθό προπονητή της ΑΕΡ, τον στενό συνεργάτη του Πάμπου του Χριστοδούλου, τον κύριο Κόκο Βρυβίδου, ο οποίος είναι δίπλα στον κύριο Χριστοδούλου όλα αυτά τα χρόνια. Κύριε Βρυβίδου, καλημέρα σας. Μια από τις τελευταίες προπονήσεις στην Πολωνία διεξάγεται αυτή την ώρα. Πόσο ευχαριστημένοι είστε σαν τεχνικό επιτελείο από τα όσα έγιναν εδώ? Μπορώ να πω ότι εδώ στην Πολωνία έγινε μια πολύ καλή και άριστη προετοιμασία. Όλα κύλησαν εντάξει, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ο προπονητής είδε κάποια πράγματα που έθελε, δούλεψε αρκετά πάνω στη φυσική κατάσταση, όσο και πάνω στο θέμα τακτικής, και πιστεύω ότι πήραμε το 100% από τους ποδοσφαιριστές, που αυτό ήταν το ζητούμε. Και αναφέρεστε στο θέμα τακτικής, από χθες τον είδαμε να δουλεύει ακόμη περισσότερο στο νέο σύστημα του 4-2-3-1. Χθες ήταν πιο εντατικές οι προπονήσεις, είναι κάτι που θα δουλευτεί τις επόμενες μέρες. Και χθες δούλεψε στο 4-2-3-1 και η σημερινή προπόνηση και στη σημερινή προπόνηση θα ασχοληθεί με αυτό το νέο το σύστημα. Θα δουλέψει διάφορα συστήματα τα οποία θέλει ο ίδιος να εφαρμόζει στο κάθε παιχνίδι του πρωταθλήματος. Κύριε Βρυβίδου, πόσο επηρέασε την προετοιμασία κάποια μικροπροβλήματα που υπήρξαν, όπως τον Νίλσον ή του Πάρπα, ή το γεγονός ότι δεν έχει έρθει ακόμη ο Ουιαμέ? Δεν θα πω ότι επηρέασε, εντάξει, είναι φυσιολογικό σε μια ομάδα, σε ένα σύνολο από 30 άτομα, κάποιοι μικροτραυματισμοί, κάποια μικροπροβλήματα. Νομίζω ότι σιγά σιγά όμως αρχίσαν αυτοί οι παίκτες, ο Πάρπας να μπαίνει σε θέμα φυσικής κατάστασης, και δεν νομίζω, όταν θα πάμε κάτω πιστεύω θα είναι όλοι στο πλάνο του προπονητή. Ένα ζητούμενο του κύριου Χριστοδούλου ήταν το να γίνει η ΑΕΛ η οικογένεια, οι ποδοσφαιριστές. Πιστεύετε ότι έχει πετύχει αυτό? Ένα μήνα τώρα που είμαστε μαζί με την ομάδα, μπορώ να πω ότι εγώ προσωπικά, αλλά και ο Πάμπος ο Χριστοδούλου και όλο το προπονητικό team, είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι όσον αφορά αυτόν τον τομέα, ο οποίος ευτυχώς κανένα πρόβλημα δεν δημιουργά στην ομάδα. Όλοι οι ποδοσφαιριστές είναι συνεπείς, αγαπημένοι.
εύχομαι να συνεχιστεί αυτό το καλό κλίμα και αυτή η οικογένεια που υπάρχει στην ΑΕΛ. Και τώρα στην Κύπρο, τελικό στάδιο, μοντάρισμα. Οπωσδήποτε. Τώρα πάμε στην Κύπρο, θα αρχίσουν τα φιλικά. Ο προπονητής θα αρχίσει, πιστεύω μέχρι τις 15 Αυγούστου θα κάνει κάποιες δοκιμές, από εκεί και πέρα πιστεύω ότι θα αρχίσει το μοντάρισμα για το πρωτάθλημα. Κύριε Ευρυπίδου, ενώ όλα πήγαιναν καλά στην προετοιμασία και δεν υπήρξε κάποιο απρόπτο, ένα εξαγωνιστικό θέμα έτσι απασχόλησε τις ημέρες του προπονητή, με αποτέλεσμα έτσι να τον πειράξει και να φέρουμε στην ανακοίνωση των βαμμένων ποδών του Ολυμπιακού που έκαναν επίθεση κατά του κ. Χριστοδούλου. Πιστεύω ότι αυτό το κεφάλαιο πρέπει να τελειώσει όσο πιο γλύωρα γίνεται. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Ο προπονητής πήρε την απόφαση του, επέλεξε να έρθει στην ΑΕΛ, είχε τις δικές του φιλοδοξίες, όπως ο κάθε άνθρωπος, και κάνω έκκληση σε όλους γενικά, να αφήσουν ήσυχον τον προπονητή, διότι δεν είναι σωστά πράγματα αυτά που γίνονται. Ό,τι και να γίνει, αυτή τη στιγμή η ΑΕΛ, η οποία είναι προπονητής της, βγήκε, κάλυψε τον, πιστεύω, τον προπονητή, είπε κάποια πράγματα και καλά έκανε. Γι' αυτό πρέπει και όλοι να φύγουν ήσυχον τον Πάμπο του Χριστοδούλου, έκανε την επιλογή του και ξεκινά μια νέα αρχή με την ΑΕΛ. Πιστεύετε ότι μπορεί να τελειώσει εδώ το θέμα ή ο Πάμπος Χριστοδούλου σκέφτεται να απαντήσει ενδεχομένως? Πιστεύω ότι εντάξει θα μείνουν τα πράγματα εδώ εάν δεν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση από την άλλη πλευρά. Όμως είναι κρίμα να ασχολούνται αρνητικά με αυτόν το παιδί, το οποίο ό,τι έκτισε το έκτισε από μόνος του. Κάτι που το καταλογίζουν με κάποιους παίκτες τους οποίους τους φέρνει κάποιος μάνατζερ και ξέρω εγώ λέω ότι οι παίκτες έρχονται, επιλέγονται από τον ίδιο τον προπονητή, έρχονται, δοκιμάζονται, τους βλέπει και προχωρά στη δουλειά του στην νέα ομάδα που πάει. Και ένα μήνυμα προς τον κόσμο της ΑΕΛ που μας ακούει αυτή τη στιγμή. Ο κόσμος της ΑΕΛ πρέπει να κάνει υπομονή. Πιστεύω ότι μπήκαν γερές βάσεις για τη συνέχεια για την ομάδα της ΑΕΛ, όμως χρειάζεται υπομονή. Θα πάμε κάτω στην Κύπρο να δούμε και τα φιλικά εκεί τι γίνεται και ελπίζω αυτή η χρονιά να είναι η χρονιά για τους οπαδούς της ΑΕΛ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ευρυπίδου. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Κόκο Ευρυπίδου. Ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε την προπονητική καριέρα ο Πάμπος δίπλα του, έτσι. Ακριβώς. Και ακούσαμε έτσι τις απόψεις του, θέλει να τελειώσει και το θέμα που άνοιξε στην Κύπρο ο Γεωργανμένο παιδί του Ολυμπιακού με την ανακοίνωση την πρόσφατη. Εμείς συνεχίζουμε από τα γήπεδα προπονήσεων εδώ στο Πυροκέντρο του Κρόκλη. Πλησιάζω τον εργοφυσιολόγο της ΑΕΛ, τον Γιώργο τον Παναγιώτου, με τον οποίο θα κάνουμε επίσης μια σημαντική κουβέντα, γιατί χθες το μεσημέρι, αλλά και σήμερα το μεσημέρι, ο κύριος Παναγιώτου χθες παρουσίασε και σήμερα θα παρουσιάσει εκ νέου τα αποτελέσματα των εργομετρικών εξετάσεων στα οποία υποβάλλονται προσφερειστές της ΑΕΛ συνεχώς. Κύριε Παναγιώτου, καλημέρα σας. Οι εργομετρικές εξετάσεις δεν σταματάνε, δηλαδή πολλοί έχουμε στο μυαλό μας ότι οι εργομετρικές γίνονται πριν ξεκινήσουν οι προπονήσεις που λέμε πέρασαν από εργομετρικές, όμως αντιλαμβάνομαι ότι οι εργομετρικές για την ΑΕΛ συνεχίζονται επί καθημερινής βάσης, έτσι. Ασφαλώς ο εργομετρικός έλεγχος αποτελείται από πάρα πολλά τεστ, τα οποία δεν είναι μόνο μια φάση τα οποία διεξάγονται, αλλά είναι συνεχώς καθ' όλη τη διάρκεια της προαγωνιστικής αλλά και αγωνιστικής περίοδου. Θέλουμε να έχουμε πάντα μια ξεκάθαρη εικόνα για το πώς η προπόνηση η οποία εφαρμόζεται στην προετοιμασία αλλά και στην αγωνιστική περίοδο επιδρά στους ποδοσφαιριστές και να διορθώνουμε εγκαίρως τα όποια κενά εντοπίζουμε. Τα αποτελέσματα μέχρι στιγμής πώς θα τα χαρακτηρίζαμε εδώ στην Πολωνία από τις εξαιρέσεις που παρουσιάσατε χθες, αλλά θα παρουσιάσετε και σήμερα? Όλα δείχνουν ότι είμαστε σε καλό δρόμο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πάντοτε περιθώρια βελτίωσης. Το σημαντικό δεν είναι να έχουμε μόνο μία εικόνα του τι γίνεται, αλλά να ξέρουμε και πώς μπορούμε αυτή την γνώση που αποκτούμε από τα εργομετρικά τεστ να την εφαρμόζουμε στην προπόνηση για να προοδεύει η ομάδα και ατομικά ποδοσφαιριστές σε κάθε μια παράμετρο η οποία είναι χρήσιμη για το ποδόσφαιρο. Μέχρι στιγμής είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι, όμως δεν υπάρχουν περιθώρια περαιτέρω βελτίωσης και αυτό είναι φυσιολογικό γιατί είμαστε ακόμα στο μέσο της προετοιμασίας.
Είναι η δεύτερη προετοιμασία που είμαστε μαζί και βλέπω ότι τα πράγματα είναι πιο εξελικτένα χρόνο με το χρόνο, ενώ σε ό,τι αφορά το θέμα μετρήσεων ή το θέμα με στη δική σας την ιδιότητα, δηλαδή για το πώς οι ποδοσφαιριστές θα αποφεύγουν τραυματισμούς ή τέλος πάντων θα δίνετε τα βοηθήματα που πρέπει στην τεχνική ομάδα. Ακριβώς, κάθε φορά που είμαστε εδώ και εφόσον φυσικά οι συνθήκες το επιτρέπουν, εφαρμόζουμε και πιο πολλά πράγματα από αυτά τα οποία κάναμε αρχικά όταν είχαμε ξεκινήσει πριν από 3 χρόνια. Έχουμε δώσει φυσικά φέτος ιδιαίτερη έμφαση όχι μόνο στο να αξιολογούμε τους ποδοσφαιριστές, αλλά και να τους ενημερώνουμε διεξοδικότατα για το πού βρίσκεται ο καθένας ατομικά, αλλά και για το με τον ποιο τρόπο μπορεί να βελτιωθεί ο κάθε ένας. Είναι δηλαδή σημαντικό ο ποδοσφαιριστής πλέον να γνωρίζει επακριβώς ποια είναι η εικόνα του, ποια είναι η κατάστασή του και να ξέρει και όλα αυτά τα οποία πρέπει να γνωρίζει ώστε να βελτιωθεί με τη βοήθεια φυσικά του προπονητικού επιτελείου. Όσον αφορά τους τραυματισμούς, έχουμε δώσει από πέρσι κυρίως ιδιαίτερη έμφαση στο να αποφεύγουμε τους τραυματισμούς εφαρμόζοντας διάφορα προγράμματα τα οποία αποσκοπούν στην πρόληψη των τραυματισμών. Αν θυμάστε, πέρσι δεν είχαμε σχημάτα ούτε και ένα μυϊκό τραυματισμό και ευελπιστούμε να καταφέρουμε και αυτό το πράγμα να ισχύσει και φέτος. Γι' αυτό σήμερα θα υπάρξει μια παρουσίαση που θα αφορά την τεχνική εκτέλεση κάποιων ασκήσεων πρόληψης τραυματισμών, ώστε οι ποδοσφαιριστές πέρα από την καθοδήγηση που παίρνουν στο γήπεδο να έχουν και μια πιο εκτενή εικόνα του πώς εφαρμόζουν μεμονωμένες ασκήσεις για την πρόληψη των τραυματισμών. Και μου λέγατε χθες ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές που έχουν κάποιες αδυναμίες ή πρέπει να προσέξουν κάποια πράγματα περισσότερο, όλα αυτά θα γίνονται έξτρα και με την επίπεδο φυσικά από το τεχνικό team. Ακριβώς, οι ποδοσφαιριστές θα εφαρμόζουν στην προπόνηση σαν ομάδα διάφορα προγράμματα, αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας θα αφιερώνει αρκετές ώρες ώστε να δουλεύει συγκεκριμένα στις αδυναμίες τις οποίες παρουσιάζει. Δεν υπάρχει στο ποδόσφαιρο καμία περίπτωση μια ομάδα να μην έχει ποδοσφαιριστές που έχουν αδυναμίες. Έτσι και εμείς έχουμε κάποιες αδυναμίες όσον αφορά μυϊκές ισορροπίες κυρίως. Το καλό όμως είναι ότι έχουν εντοπιστεί εγκαίρως και έχουμε μπροστά μας αρκετό διάστημα ώστε να τις εξαλείψουμε όσο δυνατό περισσότερο. Οπότε με την επιστροφή μας στην Κύπρο έχουμε ήδη οργανωθεί σε αυτό και με επίβλεψη του γυμναστή και του λιγού προσωπικού της ομάδος θα υπάρχει μια εξατομικευμένη εφαρμογή προπονητικών πλάνων για αυτό το σκοπό. Είπαμε κάτι τελευταίο, με κακά τα ψέματα για να μπορέσει η δουλειά σας να έχει αποτελέσματα, προέρχεται στενή συνεργασία με το τεχνικό team. Νομίζω πρέπει ο προπονητής να σπάσετε τη δική σας δουλειά και το αντίθετο να έχετε μια καλή συνεργασία. Πώς πάει η συνεργασία για την ώρα με τον Παύλο Χριστόδουλο? Ναι, κοιτάξτε, ο δικός μου ρόλος εστιάζεται στο να εντοπίσω την όποια δυναμία υπάρχει, είτε αυτή αφορά απόδοση, είτε αφορά το μειοσκελετικό σύστημα. Από εκεί πέρα να εκπαιδεύσω τους αθλητές, να συνεργαστώ με τον γυμναστή ώστε να σχεδιαστεί η προπόνηση που αφορά σε αυτό το κομμάτι και από εκεί πέρα εφαρμογή των όσων έχουμε τέλος πάντων σχεδιάσει αφορά κυρίως το προπονητικό επιτελείο, δηλαδή τον γυμναστή και τον προπονητή. Θεωρώ ότι μέχρι στιγμής υπάρχει μια άψογη συνεννόηση και συνεργασία, οπότε θεωρώ ότι αυτό θα συνεχιστεί και θα έχουμε τα όποια καλά αποτελέσματα που θέλουμε να έχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Αυτά λοιπόν από τον εγώ φυσιολόγο της ΑΕΛ, τον Γιώργο τον Παναγιώτου. Κατευθύναμε οι παίκτες τώρα να πούμε ότι είναι χωρισμένοι σε 2 γκρουπ. Το ένα κάνει παιχνίδι στα 2 πέμπτα του γηπέδου υπό την επίβλεψη του κ. Βάμπου Χρυσοδούλου και το άλλο είναι μαζί με τον γυμναστή τον κύριο Σωτήρη Χαραλάμπους και κάνουν διάφορες ασκήσεις με πόδια. Πλησιάζω τον φυσιογραφιστή της ΑΕΛ, τον Ευάγγελο τον Νικολάου και κατά ψέματα και η δική του δουλειά είναι πάρα πολύ σημαντική.